Γεια σας! Και σήμερα θα δούμε life hacks και θα τα σχολιάσουμε και αυτό είναι το reaction κανάλι μου. Δεν θα τα κάνουμε τα life hacks. Κάποια που είναι εύκολα. Ναι, δεν θα τα ανεβάσουμε σε short, ok. Okay. Πάμε. Να είστε 100% σίγουροι ότι θα τα ανεβάσουμε σε short, ok guys. Θα τα δείτε εδώ, έτσι. Ρολόγια, λοιπόν. Ας ξεκινήσουμε με κάποια εύκολα life hacks. Πάμε Ας ξεκινήσουμε με αυτό εδώ. Γεμίσει το χωριό μου με ένα life hack για να καθαρίζετε τέλεια το βραστό αυγό. Λέει ότι χτυπάς την πίσω μεριά του αυγού, όχι το μυτερό, την πίσω μεριά, με ένα κουταλάκι μέχρι να ακουστεί ένα κλακ για να διαχωριστεί, λέει, η μεμβράνη από το αυγό. Χαζομάρες. Για να δούμε. Ωραία. Ακούστηκε όντως. Λοιπόν, αυτό ήταν το κλακ που ακούγα στα βίντεο που είδα. Τώρα λέει αν το βράσουμε θα καθαριστεί τέλεια. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, εγώ χρησιμοποιώ αυγολιέρα, η οποία είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει στον πλανήτη Γη. Εάν δεν την έχεις χρησιμοποιήσει, χάνεις. Να πας να αγοράσεις μία οπωσδήποτε. Βάζεις τα αυγουλάκια σου εδώ, κλακ. Πατάς απλά εδώ πέρα το κουμπάκι, τα κατούκα και περιμένεις. Λοιπόν, έτοιμο το αυγό, το έχω αφήσει και για 2 λεπτάκια μέσα στο νερό. Πάμε να δούμε αν όντως θα καθαριστεί εύκολα. Οκ. Ωραία. Να πάμε να το δοκιμάσουμε τώρα. Ναι. Γιατί θέλω φωτιά αυγουλάκι. Πάμε. Πάμε. Μάλλον μας βλέπει. Παιδιά, δυστυχώς δεν είχαμε αυγά, οπότε δεν κάναμε αυτό το life hack. Λοιπόν, Πάμε άλλο. Φάντα. αυτό με τη φάντα. Γιατί κόβει τη φάντα. Δεν πέτρεψα μου και αυτά τα πράγματα. Ωραίο. Ωραίο life. Ξανά. Όχι ξανά. Ωραία. Τι κάνει. Ξέρεις τι μου θύμισε όταν έρχεται η μάνα σου μέσα στο δωμάτιο που παίζεις βιντεοπαιχνίδια, ξέρω εγώ, και μετά σου λέει, ξέρω εγώ, έχουμε φασολάδα και όταν φεύγει δεν κλείνει την πόρτα. Είναι ένα χρήσιμο life. Για να αυτό. Βγαίνει τσίχλα εύκολα. Πάμε να το πειράσουμε. Αλλά αφού δεν έχουμε τσίχλα. Σε έχουμε πάει. Πάμε στο εδώ life hack. Πλατεία θα γίνει. Μπορούμε να το κάνουμε. Μετά. Χρήσιμο. Αυτό χρησιμοποιούμε για τους γονείς πια. Ωραία, να δεν έχει Μαμά και παιδί θέλουμε να το παίρνουμε. Ρε χάλια Όχι, μπορεί τώρα. Τι μας πετάει, παιδιά, live hack εγώ έψαξα, πάμε. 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 Σου φεύγει την κανούτα. Δεν το γύρω. Γύρω και στο κινητό. Έξυπνο. Αλλά δεν είναι στο πολύ απάνω.
φαγητό, οκ. Ναι, δεν πάρουμε όλοι. Πρωτού ξεκινήσουμε και δούμε το επόμενο life hack, να κάνεις ένα subscribe στο κανάλι. Γιατί θέλουμε να φτάσουμε στους 30 εγγεγραμμένους και έχουμε 19. Πάμε. Πάμε πίσω στο βίντεο τώρα. Πάμε πίσω στο βίντεο. Δεν μπορώ άλλο με τα live. Είναι το τελευταίο γιατί δεν μπορώ άλλο με τα live. Λοιπόν, γιατί συνεχίζει έτσι? Γιατί κάνει έτσι βλακίες? Τι είναι αυτό, παιδιά? Like, subscribe, δεν μπορώ άλλο με τα live hacks. Like, subscribe, να φτάσουμε τους 30 subs, Ναι. Like, subscribe και στο κανάλι της Έλενας. Bye bye!